Ο κορονοϊός έχει φέρει τα πάνω κάτω στη ζωή μας. Σήμερα θα σου δείξω μια εντελώς δωρεάν εφαρμογή, το Zoom, με την οποία μπορείς να συνεχίσεις να έχεις συναντήσεις με φίλους, συναντήσεις με πελάτες, συναντήσεις με συνεργάτες, με μαθητές σου, ακόμα και μέσα από το σπίτι. Σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις συναντήσεις ακόμα και με 100 άτομα ταυτόχρονα. Και όλα αυτά γίνονται πολύ εύκολα και απλά. Γεια σου, είμαι η Χριστίνα και βοηθάω επαγγελματίες να αναπτύξουν την επιχείρησή τους κάνοντας βίντεο. Αν μόλις ανακάλυψες το Make Video Greece, μη κάθεσαι, κάνε εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια. Πάμε αμέσως τώρα να σου δείξω πώς λειτουργεί το Zoom, το οποίο μοιάζει περίπου με το Skype, αλλά είναι πολύ καλύτερο. Το Zoom το χρησιμοποιώ τα τελευταία 2 χρόνια για να κάνω συναντήσεις με συνεργάτες μου, με μαθητές μου και επίσης είναι μια πολύ καλή ιδέα να κάνεις συνεντεύξεις για το κανάλι σου χρησιμοποιώντας το Zoom. Έχει μέσα το Zoom τη δυνατότητα να κάνεις εγγραφή της συνάντησης και να την ανεβάσεις μετά κατευθείαν στο YouTube. Πάμε λοιπόν μαζί να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσεις το Zoom. Μπαίνεις λοιπόν μέσα στο zoom.us και το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να πατήσεις Sign up, it's free. Πατάς εδώ, δίνεις τα στοιχεία σου, το email σου και σε βάζει μέσα στο Zoom. Πατάς στη συνέχεια Sign in και βρίσκεσαι μέσα στην πλατφόρμα. Το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνουμε είναι να πατήσουμε πάνω στο pricing για να δεις τι δυνατότητες σου δίνει το Zoom στη δωρεάν του έκδοση. Πατάω λοιπόν εδώ πάνω pricing. Τι μου δίνει λοιπόν στη βασική έκδοση? Μου δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσω συναντήσεις μέχρι 100 ατόμων ταυτόχρονα. Και αυτές οι συναντήσεις θα χρειαστεί να διαρκέσουν έως 40 λεπτά. Πάνω από 40 λεπτά μου ζητάει να πληρώσω και είναι περίπου η συνδρομή 14 ευρώ το μήνα. Είναι πραγματικά πολύ οικονομικό για τις δυνατότητες που δίνει, αλλά αν δεν θέλεις να πληρώσεις θα χρειαστεί το meeting πολλών ατόμων να διαρκέσει έως 40 λεπτά. Επίσης μου δίνει τη δυνατότητα να κάνω όσα meeting και όσες συναντήσεις θέλω ένας προς έναν. Αν για παράδειγμα θέλεις να κάνεις με έναν πελάτη σου μια διαδικτυακή συνάντηση, με έναν μαθητή σου, με έναν φίλο σου και είστε μόνο οι δυο σας, μπορείτε να κάνετε Zoom call απεριόριστης διάρκειας. Επίσης μου δίνει τη δυνατότητα να κάνω εγγραφή της συνάντησής μου και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί μπορεί ο μαθητής μου να θέλει να ξαναδεί το μάθημα, οπότε μπορώ να του το στείλω αυτό το βίντεο και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο όπως θα διαπιστώσεις σε λίγο. Πάμε λοιπόν να σου δείξω πρώτα πώς θα δημιουργήσεις μια καινούργια συνάντηση. Για να το κάνω αυτό, πατάω Schedule a Meeting και εδώ πέρα θα γράψω ποιο είναι το θέμα της συνάντησής μου. Ας πούμε ότι είναι YouTube Coaching η συνάντηση που θα κάνω με ένα μαθητή μου. Εδώ, αν θέλω, γράφω ποια θα είναι η περιγραφή αυτής της συνάντησης. Δηλώνω εδώ ποια μέρα θα γίνει η συνάντηση. Ας πούμε ότι την οργανώνω για αύριο αυτή τη συνάντηση. Στις 5 η ώρα το απόγευμα και εδώ με ρωτάει πόση διάρκεια θα έχει συνάντηση. Για συναντήσεις ένας προς ένα δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Μπορώ να βάλω ότι η συνάντηση θα έχει και 4 ώρες και μου επιτρέπει να το κάνω. Και επιλέγω εδώ που είναι η ώρα για την Ελλάδα και εδώ μου δίνει τη δυνατότητα αν θέλω να κάνω επαναλαμβανόμενες συναντήσεις. Δηλαδή αν έχεις έναν μαθητή τον οποίο συναντάς κάθε Δευτέρα 5 η ώρα το απόγευμα, αντί να δημιουργείς συνέχεια καινούρια meeting, μπορείς εδώ να δηλώσεις ότι το συγκεκριμένο meeting επαναλαμβάνεται εβδομαδιαία, μια φορά την εβδομάδα, κάθε Δευτέρα και θα συνεχίζεται για τις επόμενες 10 εβδομάδες. Με αυτόν τον τρόπο κάνεις μια φορά τη δουλειά και συνέχεια έχεις προγραμματισμένο το meeting για κάθε εβδομάδα. Εδώ μου δίνει τη δυνατότητα αν θέλω να έχω password για τη συνάντησή μου. Εγώ το απενεργοποιώ, δεν χρειάζεται να κάνουμε τη ζωή μας δύσκολη. Ούτως ή άλλως το link θα το έχει μόνο ο άνθρωπος που θέλω να κάνω συνάντηση μαζί του. Άρα δεν χρειάζεται να βάλουμε password. Εδώ επιλέγω και εγώ και ο συνομιλητής μου να έχουν ενεργοποιημένο το βίντεο, ώστε να μπορούμε να βλέπουμε ο ένας τον άλλον και ο ήχος να είναι ενεργοποιημένος τόσο από το τηλέφωνο όσο και από το computer. Επιλέγω δηλαδή both. Εδώ μου δίνει κάποιες επιπλέον επιλογές αν θέλω, τις οποίες εγώ δεν χρησιμοποιώ και πατάω Save. Και τώρα, σε όποιον δώσω αυτό εδώ το συγκεκριμένο link, μπορεί να το πατήσει και να μπει μέσα στη συνάντηση μαζί μου. Αυτό το link μπορείς να το μοιραστείς είτε μέσω email, είτε μέσα στο Messenger, είτε μέσα στο Viber, όπου θέλεις εσύ. Απλά στέλνεις το link στον συνομιλητή σου για να μπορέσει να μπει στην ίδια αίθουσα και να μιλήσετε. Μπορείς να το στείλεις αυτό το link μέχρι και σε 100 άτομα και να μπείτε ταυτόχρονα να κάνετε συνάντηση μέσα στο Zoom. Μπορώ εδώ να πατήσω Copy the Invitation για να αντιγράψω την πρόσκληση, Copy Meeting Invitation και αυτό εδώ να πάω να το επικολλήσω σε ένα email. Και με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο έχω προγραμματίσει μία συνάντηση στο Zoom.
Έχω καλέσει εδώ τις φίλες μου να συμμετέχουν σε αυτό το Zoom call. Έχουν ήδη συνδεθεί με το ίδιο link. Τους πήρε 1 λεπτό μόνο να κατεβάσουν το Zoom και να συνδεθούν. Και την ώρα που συζητάμε μπορώ εδώ κάτω να πατήσω Share Screen και να μοιραστώ έναν άσπρο πίνακα. Και εδώ για παράδειγμα να ζωγραφίσω κάτι ή να εξηγήσω κάτι ή μπορώ να γράψω text. Για παράδειγμα μπορώ εδώ να γράψω Hello people. Πολύ απλά και να αρχίσουμε να έχουμε μια διάδραση αν θέλουμε να έχουμε κάποιο μάθημα. Και μόλις τελειώσω, μπορώ να πατήσω Stop Share και να επανέλθω σε αυτή την οθόνη. Ή μπορώ επίσης να μοιραστώ κάποια ιστοσελίδα ή κάποιο έγγραφο. Επιλέγω λοιπόν Share Screen, επιλέγω τη σελίδα που θέλω να μοιραστώ και εμφανίζομαι εδώ στο Google. Μπορεί να μοιραστώ κάποιο έγγραφο, κάποιο εργαλείο, οτιδήποτε θέλω. Και μόλις τελειώσει αυτό, πατάω πάλι Stop Share και επανέρχομαι εδώ. Πατώντας το chat, μπορώ να μοιραστώ κείμενο. Να στείλω ένα σύνδεσμο που θέλω, να μοιραστούν και οι συνεργάτες μου οτιδήποτε θέλουν μαζί μου, πάρα πολύ εύκολα. Ανά πάσα στιγμή μπορώ να πατήσω Manage Participants, να δω ποιος συμμετέχει μέσα στο video call, να προσθέσω κάποιον ακόμα πατώντας Invite και στέλνοντάς του το link. Είναι πραγματικά ένα καταπληκτικό εργαλείο. Μόλις ολοκληρώσουμε τη συνάντησή μας, μπορώ απλά εδώ να πατήσω End Meeting και να τελειώσει αυτό το meeting. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι κάθε πρόβλημα έχει και τη λύση του. Μπορεί να μην μπορούμε να έχουμε κατηδίαν συναντήσεις με ανθρώπους, όμως το Zoom είναι η δεύτερη καλύτερη λύση και έπειτα με το Zoom ανοίγονται επαγγελματικές ευκαιρίες. Εκεί που είχες μαθητές μόνο στην περιοχή σου, κάνοντας Zoom call μπορείς να έχεις μαθητές από όλη την Ελλάδα ή και από όλο τον κόσμο. Αν είσαι life coach, business coach, trainer, διδάσκεις οποιοδήποτε αντικείμενο, πλέον με το Zoom δεν υπάρχει περιορισμός στο χώρο που θα γίνει η συνάντηση. Και αυτό είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Γράψε μου κάτω στα σχόλια αν έχεις ήδη χρησιμοποιήσει το Zoom και πώς σου φάνηκε. Αν έχεις βρει κάποιο άλλο εργαλείο για να κάνεις video call, θέλω πολύ να μου το πεις και αυτό κάτω στα σχόλια. Τώρα με τον κορονοϊό που περνάμε πολύ χρόνο μέσα στο σπίτι μας, είναι μια καλή ευκαιρία να αποκτήσουμε νέες δεξιότητες. Αντί να καθόμαστε λοιπόν στο Netflix ή με τις ώρες να καθόμαστε μέσα στα social media, μπορούμε να μπούμε μέσα στο YouTube και να μάθουμε να κάνουμε βίντεο, να κάνουμε κανάλι στο YouTube. Διάλεξε ποια νέα δεξιότητα θέλεις να αποκτήσεις και ξεκίναε να εξασκήσεις αυτήν. Αν σκέφτεσαι να ξεκινήσεις το δικό σου κανάλι στο YouTube, σου προτείνω να κατεβάσεις αυτόν τον δωρεάν οδηγό με τα 12 βήματα που θα σε βοηθήσουν να ξεκινήσεις με το σωστό τρόπο. Θα βρεις το link κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Εμείς θα ξαναλέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, νοιαζόμαστε για το διπλανό μας και σκεφτόμαστε θετικά. Να είσαι πολύ καλά. Γεια σου!